Δεν υπάρχει περίπτωση να του δώσουμε πληροφορίες, φίλε. Το έχουμε ψάξει τόσο καιρό, δεν κάνουμε τώρα τέτοια. Του πούμε 2-3 πράγματα. Τελειώνει το θέμα. Βοήθα λίγο, ρε. Τι να βοηθήσει, ρε φίλε, εντάξει. Λίγο, ρε, τα παιδιά. Όχι, θα του πούμε άλλα. Ψεύτικα. Του τα πούμε. Θα δώσουμε αληθινές πληροφορίες. Πώς είναι τα χρώματα που είπαμε, τα θυμάσαι? Ναι, ρε, του πούμε δουλεύουν τελικά τα ροζ και τέτοια. Ναι, εντάξει. Όπως καταλάβατε, θα μιλήσουμε για πελαγικά, για μεγάλα πελαγικά. Θα μιλήσουμε για τεράστια πελαγικά, Λέκο. Ναι, να πω 5 κιλά και πάνω, να τα αφήσουμε. Πες κάπου εκεί, εντάξει, δεν μιλήσουμε και για του κιλού, αλλά. Ναι, κάπου εκεί. Μπες. Θα μιλήσουμε για τόνους, ντάσκες, παλαμίδες, αργάνες, κυνηγούς. Ξυφίες θες, ξυφίες. Μαγιάτικα. Εντάξει, τα μαγιάτικα είναι λίγο ειδική μεταχείριση, αλλά θα πούμε και λίγο για μαγιάτικα. Θα μιλήσουμε για αυτά που μπορούμε να συναντήσουμε και όχι αυτά που επιτρέπεται να κρατήσουμε ως αλίευμα. Ας κάνουμε μια εισαγωγή, ρε παιδί μου, ότι είναι μεταναστευτικά είδη, ότι μετακινούνται συνεχώς για να βρουν πιο θερμά νερά, για να αναπαραχθούν και να τραφούνε, τρώνε τα πάντα πραγματικά. Μανιασμένα. Μόνο αυτό Μου κάνουν. θυμίζουν λίγο εσένα, να ξέρεις. Εν τω μεταξύ γουστάρω πάρα πολύ που είναι σαν τορπίλες, έχεις δει τα σώματά τους. Είναι υδροδυναμικά και πηγαίνουν κομμάτια. Τρομερό. Όχι, δεν θα πει αυτό, δεν θα πει αυτό. Έχουν πολύ καλή ικανότητα στο κυνήγι. Μαζεύονται όλα μαζί, κάνουν bullying στα μικρόψαρα εκεί πέρα, έχεις δει πως κυνηγάνε. Και ειδικά αν υπάρχουν και ρεύματα, εννοείται ότι το εκμεταλλεύονται, πάνε την πέφτουν, μπορούν να στριμώξουν πολύ πιο εύκολα τη λία τους. Τρομερή αδρεναλίνη τα πελαγικά όταν τα κυνηγάς. Θεωρώ ότι είναι ένα από τα αγαπημένα μου ψάρια, όλα αυτά τα είδη δηλαδή. Αλλά η αλήθεια είναι ότι με τρομάζει λίγο όταν θα πεις ότι πάω για πελαγικά, μήπως και. Ξέρεις ότι θα φύγεις με μέση. Έχεις ένα άγχος, ρε παιδί μου, λες τώρα θα μου πέσει κάτι μεγάλο, δεν είμαι προετοιμασμένος, θα μου φύγει η μέση, το οτιδήποτε ξέρω. Μπορεί να σπάσει κανένα πόδι, κανένα χέρι, ποτέ δεν ξέρεις. Είναι αγχωτικό, Είναι αγχωτικό, όντως. Η αλήθεια είναι αυτή. Χρήστο! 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 Είναι μεγάλο. Τούνα. Είναι δουλειά, Ωραία. Το έκοψε. Τώρα βλέπουν το βίντεο αυτή τη στιγμή. Έχει μπει. Ναι. Γράφουμε, είμαστε εδώ. Okay. Πες μου, γιατί σε ξεφτύλισε έτσι? Κοίταξε, υποθετικά ας πούμε ότι ήταν τούνα, ρε φίλε. Το ξέρεις ότι έχουμε ανοιχτές κάμερες τώρα, σταμάτα να λες χαζομάρι. Ωραία, ήταν τούνα. Έτσι. Ήταν πάρα πολύ δυνατό, το αισθάνθηκα στα χέρια μου. Δεν έπεσε τόσο έξω, αλλά ήρθε προς το μέρος μου, μου έκανε κενά, μάζευα και απλά όταν φτάνω στην τάση στο νήμα, στρίβει σαν ταλίκα μπροστά μου έτσι. Ναι, έτσι πήγε. Και καθόμουν εγώ και κράταγα έτσι την ταλίκα. Και μετά έφυγε, ρε φίλε, και τρομακτικό. Γι' αυτό έχω άγχος όταν πηγαίνω για πελαγικά. Γιατί σίγουρα θα συναντήσει και τέτοια ψάρια. Όπως είπαμε και πριν, σίγουρα σε περιοχές που έχουν ρεύματα. Είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα για μας αυτό. Επιλέγουμε τα μπαλκόνια. Δεν πάντα ακούω άλλα στο μπαλκόνια, ρε φίλε. Να μην λέω μπαλκόνια. Πες το όπως θες. Κοφτά νερά. Μπαλκόνια δηλαδή. Τα μπαλκόνια, τα λεγόμενα μπαλκόνια. Ναι, okay. Αυτά είναι πολύ ωραία μέρη που συνήθως θα περάσουν από εκεί. Επιλέγουμε και άλλα σημεία. Και όταν είναι και σε προοδευτικά νερά μπορούμε να ψαρέψουμε. Αλλά σίγουρα να έχουν ένα βάθος στα 20 μέτρα το λιγότερο, ρε παιδί μου. Ναι, άμα έχεις δει από κάποιο app, ρε παιδί μου, ότι πιο μέσα, ξέρω εγώ, και ας μην φτάνει η βολή σου, κάνει μια ρήβα, ξέρω, Ναι, στα ναι. 100 μέτρα. Αλλά να μπορείς και να δουλέψεις το καλάμι και να κάνεις και την τεχνική σου. Γιατί άμα είναι να έχει 7 μέτρα, την έχεις βάψει. Δεν μπορείς. Και ίσως βοηθάνε και τα μέρη που πώς να το πω, που μπορεί να στρίβουν, ρε, να έχει μύτες, ξέρω εγώ. Κλασικά. Κλασικό αυτό. Κλασικό, αλλά. Να είσαι στις γωνίες, στους κόλπους και να μπουκάρει μέσα το ψηλό. Ναι, ναι. Δεν θα βλέπεις πάντα. Και μια φορά να δεις να περάσει τίποτα κεφαλόπουλα από κάτω σου, ξέρω εγώ, ή κάτι άλλο, είναι καλό σημάδι. Ναι, ναι. Να το δώσουμε στους παλιούς για το πρωί και το σούρουπο, που είναι οι καλύτερες ώρες. Εντάξει, δεν είναι νόμος αυτό, αλλά σίγουρα είναι πολύ καλές ώρες.
Γιατί γίνονται μαζικές μετακινήσεις από το ψηλό, το bait fish, και πηγαίνει πέρα δόθη και αυτά βρίσκουν την ευκαιρία να κάνουν ενέδρες. Σίγουρα λόγω του χαμηλού φωτισμού μπορεί και να καμουφλαριστούν πιο εύκολα και να ευνηδιάσουν το ψηλό. Μακάρι αυτή η συνταγή να ήταν αλάνθαστη. Και να ξέραμε ότι πάμε πρωί και απόγευμα. Πολλά πελαγικά είδη όπως τα μαγιάτικα θα τα δεις και μεσημέρια, θα τα δεις και άλλες ώρες. Τα έχουμε συναντήσει όλες τις ώρες. Και όλα τα έχουμε συναντήσει όλες τις ώρες, είναι η αλήθεια. Αλλά εντάξει κι αυτοί, κάτι ξέρουν και το λένε. Συγγνώμη, αλλά μου έχει πιάσει ο κόλλος. Κάθομαι σε πέτρα, αυτός εκεί κάθεται στην μπλουζίτσα του και δεν μου είπε τίποτα εμένα. Και εγώ τώρα, τι μαγέρα αυτή, τι λέω. Αυτά ποτέ δεν τα κάνει όταν κλειστεί η κάμερα, ρε. Έλα, καψιάρης. Οι μέρες και οι εποχές είναι μεταβαλλόμενες. Υπάρχουν κάποια μοτίβα σίγουρα. Στις περιοχές μας, οι πιο πολλοί κυνηγοί θα είναι το Σεπτέμβριο. Τώρα και τα μαγιάτικα, όπως τα λέει και το όνομά του, το Σεπτέμβριο βγαίνουν. Μια και είναι μεταβαλλόμενα όλα αυτά, όπως είπε και ο Αλέξης, εμείς κρατάμε αρχείο από τα ψάρια που έχουμε πιάσει και σίγουρα βοηθάει και η εμφάνιση του ψηλού, όπως είναι σαρδέλες, ζαργάνες, σκουμπριά. Δεν μπορώ να το πω αυτό. Που είναι και αυτά πελαγικά είδη. Με βάση όλο αυτό το αρχείο βγάζουμε τα δικά μας συμπεράσματα. Και εννοείται ότι αυτά που λέμε, θα το ξαναπώ άλλη μία, είναι για τους τόπους τους δικούς μας. Πέρσι είχαμε δει πολύ ψηλό από ζαργάνες το Μάρτιο, ένα τυχαίο παράδειγμα. Και φέτος δεν είδαμε καθόλου. Ναι, ρε, εσύ βγάζεις τώρα συμπεράσματα και μετά να θεωρείς τα πάντα. Τέλος πάντων, όπως είπαμε και πριν, υπάρχουν κάποια μοτίβα, αλλά είναι λίγο μπέρδεμα και ο κάθε χρόνος είναι διαφορετικός. Αυτό κρατήστε. Πήρα. Πέτα. Πίσω είναι μπροστά κι άλλο. Πήρε. Μπράβο, ρε. Έλα. Γιατί έτσι. Το νόημα σε όλο αυτό ήταν ότι έπρεπε να κρατήσεις το πλανάκι όσο πιο πολλή ώρα γίνεται στο νερό. Ναι ρε μάγκα. Έχει κυνηγούς! Μου χτύπησαν 3 και μου φύγαν στον αέρα. Ήρθανε, έλα, κοίτα. Ήρθανε! Κόπα, πρόσεχε Χρήστο, μη σκοτωθεί. Ναι ρε. Είμαστε έτοιμοι να φύγουμε, λέει ο Αλέξης, θα πάω λίγο από την άλλη πλευρά. Έχει ένα κόλπο, θα πάω να ρίξω 2-3 βολές, ετοιμάσου εσύ και αλλά πάρουμε να φύγουμε. Λύνω καλάμια, τα μαζεύω όλα, πάω από εκεί και ο Αλέξης να είναι έτσι. Να βγάζει, να ρίχνει, να βγάζει. Έτσι ήταν όλη την ώρα, λες και έκανε απίκο. Έχεις δει κάτι βιντεάκια. Σε βάρκα που τα κάνουν και τα πετάνε πίσω.
Καλό θα ήταν, παιδιά, να υπάρχει μια καλή φυσική κατάσταση. Καλή, όχι ακραία. Να έχεις λίγο φυσική κατάσταση για να αντέξεις αυτό το ψάρεμα. Δείτε το βίντεο με τον Αλέξη με την τούνα που του είχαν φύγει τα σηκώτια εκεί πέρα. Πραγματικά ντρέπομαι, η αλήθεια είναι. Άμα είχα λίγο φυσική κατάσταση περισσότερη, τότε είχα αφήσει και λίγο τον εαυτό μου. Ναι, πολλές φορές και εγώ έχω δει εμένα όταν έχω καλύτερη φυσική κατάσταση, το ανεβοκατέβασμα θα βγει πιο εύκολα. Τώρα, άντε να ανέβεις ένα βουνό 30 λεπτά, θέλει λίγο την αντοχή του κι αυτό. Μποτάκια, γερά πατήματα και για ένα ψάρι, όχι μόνο. Και εννοείται χρειαζόμαστε και γάντια. Και δεν λέω μόνο γάντια όταν κάνουμε βολή. Μπορεί να μας προστατεύσουν από πάρα πολλά. Είχε σηκώσει το ψάρι με τη γειτονιά και του είχε κοπεί το χέρι. Και εμένα μου είχε κοπεί με το χέρι. Να έχεις μια απόχη, να έχεις ένα γάντζο, κάποιες φορές θα τύχει να το βάλεις στο χέρι σου. Είναι λίγο επικίνδυνο. Όταν σου πάρει φρένα ένα μεγάλο πελαγικό, βάζεις σταθεί το μοτέρ, άμα σου τα πάρει όλα, να πάει να βάλεις το χέρι για να καείς στην πομπίνα. Τρελό έτσι. Αυτά είναι τα μεγάλα πελαγικά που λέγαμε. Άλλο ένα κομμάτι που δεν το έχω δει πολύ συχνά, η αλήθεια είναι. Είναι η ασύρματη, είναι η επικοινωνία που θα έχουμε μέσω ασύρματων. Νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μπορεί να απομακρυνθούμε και δεν μπορεί να φωνάξει, ειδικά άμα έχει αέρα, έχει πολύ δυνατά μποφόρ, όταν έχει μεγάλα κύματα, χάνει τη φωνή σου. Και οπότε μπορεί να χρειάζεται βοήθεια ή κάτι, να φωνάζει και να μην σε ακούει κανένας και να μην μπορεί να κάνει τίποτα. Και ειδικά όταν δεν υπάρχει και οπτική επαφή. Όταν δούμε κινητικότητα σε κάποιο μέρος που επειδή μπορεί να χωριστούμε, να μην είμαστε κοντά, να μιλήσω ένα στον άλλον για να μαζευτούμε όλοι εκεί. Άμα δεις κάποιο ψάρι ψηλά, ναι, κάτι να περνάει. Και αν περνάει να πεις όλοι σας έρχονται οι κυνηγοί, το Σεπτέμβρη. Πολλές φορές παρατηρούμε το μέρος που θα επιλέξουμε, το κοιτάμε από μακριά. Από πάνω κάποια κυνηγεία στην επιφάνεια του νερού. Μπορείς να δεις πουλιά που κάνουν κάποιες επιθέσεις και το ψηλό, όλα. Αυτό το λεγόμενο μπούγιο που λέει. Εσύ δεν το έχεις πει, το μπούγιο. Είναι όλα μαζί και μετακινούνται. Μια μάζα ζωντανή πηγαίνει. Ναι, βλέπεις πουλιά πάνω, βλέπεις κυνήγια, το ψηλό πετάγεται, γίνεται ένα χάος. Καλάμια για short jigging, οπωσδήποτε, και πάνω. Θα διαχειρίζονται 80-100 γραμμάρια πλάνους και πάνω. Δηλαδή ένα light σύνολο ή ένα spinning, νομίζω ότι είναι πολύ λίγο. Μηχανισμούς θα έλεγα από γνωστές εταιρείες όπως Daiwa Shimano θα πήγαινα σε 8.000 και πάνω. Μέχρι όσο αντέχει ο καθένας. Ναι, σε pen θα 5,5 και πάνω. Να έχουν δυνατά φρένα, νήμα P3 και πάνω. Γενικά όλο θα είναι και πάνω στα πελαγικά. Το P4 είναι βασικό θα έλεγα. Παράμαλο, μην τσιγκουνεύεστε. 0,62 και πάνω πάλι θα έλεγα. Ναι. Θα πεις και 0,57 και γιατί 0,57 ρε φίλε, 0,62 και πάνω. Αφού υπάρχει το 0,62 γιατί να βάλεις 0,57. Ειδικά για τα μαγιάτικα, θες μεγάλο παράμα. Ναι, ειδικά για τα μαγιάτικα. Σε κόβουνε για πλάκα. Μια τούνα έχει κόψει παράμαλε με το φτερό της με οτιδήποτε. Split rings, πολύ δυνατά, ανοίγουνε. Ας είστε να είναι δυνατά, δεν χρειαζόμαστε δύο. Πιστεύω ότι και ένα είναι αρκετό. Οπωσδήποτε να παίρνετε ζώνη μάχης. Δηλαδή skipping. Skipping. Ναι. Τι είναι το skipping? Αυτό που έμαθα στον Ιάσονα. Ρίξεις και εσύ ευθεία. Και δεν μου μάθα Χρήστος. Κάνε τα κόλπα μου ρε. Χρήστο, τρελό έτσι. Να το! Ήρεμα. Το κόψα. Τρελό έτσι. Φύγε, Ιάσονα, φύγε. Και αλματάρα που έσκασε μπροστά σου. Κοίτα τι με έμαθε ο Χρήστος λέει. Το είχα πετάξει μια φορά το πλανάκι, είχα σηκώσει το καλάμι και το έπαιζα έτσι κομμάτια. Στον αέρα. Δεν το είχα δει πουθενά όμως. Το έκανες για αστείο στην αρχή. Και τι συμβαίνει, κοίτα να δεις τι μπορεί να συμβεί. Κρίμα πραγματικά, αυτό που έλεγα πριν και για τα light σύνολα τον έκοψε για πλάκα. Ναι, ρε φίλε, ναι. Χαράξει πίσω τους έβλεπα και τους δύο. Βλέπω αυτό το πράγμα να πετάγεται, αυτό το λεωφορείο. Πάντως, παιδιά, γενικά με αυτή την τεχνική θέλει λίγο προσοχή όταν παίζει ψηλά τον πλάνο. Μπορούν να συμβούν πάρα πολλά απρόοπτα. Τι θέλετε, πουλιά θέλετε? Και δεν το έγραψα στην κάμερα, τώρα το δείχνω. Όχι, μη βάλεις χέρι, περίμενε. Έλα, ήρθα από εδώ τώρα. Αλέκο.
Ωραία που... Όπω θα με κάνω. Να έρθω να βοηθήσω. Μπράβο ρε Αλέκο. Γίγαντας. Πώς το πιες? Έριξα βολή και δεν το έχω στην κάμερα. Ρίχνω βολή μέσα. Και το έπιασε στα πόδια του. Ρίχνω βολή και με το που ρίχνω ψηλά βολή βλέπω και έρχεται. Και στην έπεσε. Και με το που έπεφτε το νήμα, γιατί είμαι και ήδη στο ψηλό σημείο, πέφτει το νήμα, πιάνεται στον αέρα πιάστηκε. Α, στον αέρα. Λες και πιάστηκε σε δίχτυ. Τρελό. Ωχ, φύγε από εκεί. Και το είδες. Τέλειο. Πήγα να πάρω κι άλλο πουλί. Πάντα αυτά είναι βιώματα, να ξέρετε, και είναι προσωπικές απόψεις. Γιατί εγώ τέτοια άποψη δεν θα είχα. Ο Χρήστος έχει πιάσει 40 πουλιά. Εγώ δεν έχω πιάσει, ρε φίλε. Δεν θα έλεγα προσέχει τα πουλιά, άμα δεν είχα δει εσένα, για παράδειγμα. Ένα που θα έλεγα είναι ότι άμα δούμε κάποια πελαγικά στον αέρα στην επιφάνεια, όπως κυνηγούς για παράδειγμα, αν τους δεις να κυκλοφορούν γύρω-γύρω, μην τους πετάς πάνω τους. Δηλαδή πέτα λίγο πιο δίπλα. Σκέψου ένα σκυλί, πάνω να του πετάξει το κόκαλο. Πού θα το πέταγες, φίλε, πάνω στην κεφάλι του? Όχι, να το πετάξει λίγο πιο δίπλα να τρέξει να το πιάσει. Αυτό θέλει. Έχω πετάξει μεγάλο τεχνητό, ενώ βλέπω κυνηγούς. Είδαν το τεχνητό στον αέρα και φύγανε να το ακολουθήσουν. Τρομερό. Στην άλλη άκρη άκουγε και γύρναγε και πήγαινε στον Ιάσονα μετά. Ακούνε. Κυρίως τα πελαγικά έχουν ασύλληπτες ταχύτητες. Όσο γρήγορα για να πας στο μοτέρ σου, δεν υπάρχει περίπτωση να μην σε φτάσει άμα γουστάρει. Δεν μπορεί να πας πιο γρήγορα το ψάρι, το τεχνητό σου. Να αλλάζουμε τα τεχνητά μας, δηλαδή από πλάνους να βάζουμε top waters και διάφορες εναλλαγές τέλος πάντων, να μην είμαστε όλη την ώρα με τα ίδια, να μην πηγαίνετε μόνοι σας. Πάρα πολύ επικίνδυνο, μπορούν να συμβούν πολλά απρόοπτα. Δεν θα πούμε κάτι για τα μαγιάτικα. Ναι, ακόμα δεν έχουμε συλλέξει και τις πληροφορίες που χρειαζόμαστε για να μπορούμε να κάνουμε κάτι. Ναι. Το μόνο που μπορώ να πω, θέλει λίγα παραπάνω ίσως πατώματα και τέρμα μπροστά σου πολλές φορές. Έχουμε πάρει πάρα πολλά μαγιάτικα στα πόδια μας. Λόγω της κινησιολογίας τους θεωρητικά τώρα, το λέω εγώ, ότι αυτό μπορεί να κάνει καλύτερους ελιγμούς, μπορεί να είναι πιο κοντά σε βράχια και τέτοια. Ναι. Πάει καλύτερα το σώμα του, θεωρώ. Ενώ τα άλλα θέλουν λίγο την άπλα τους για να... Πηγαίνουν σαν τροπίλες τα άλλα, ναι. Θα έλεγα ότι είναι, άμα είχε ένα τονάκι, μια συναγρίδα είχαν κάνει τέτοιο, θα βγαίνει ένα μαγιάτικο. Και στα κοπανήματα. Τέλος πάντων, ναι, θα το αναλύσουμε σε άλλο βίντεο τα μαγιάτικα. Αυτό που είπες και πριν με την ταχύτητα, 30 μέτρα για ένα τονοειδή είναι 1 δευτερόλεπτο. Πραγματικά. 2 δευτερόλεπτα. Κομμάτια. Θα το δει και θα έρθει να στο αρπάξει. Δεν παίζει. Οπότε και αυτό, ότι κοίτα να μην τα ταΐσεις, ας πούμε, τα ψάρια. Κοίτα να τα εξητάρεις περισσότερο. Ναι. Δηλαδή να... Και αυτό που λέμε, ας πω, αναθεωρώ για τα χρώματα τώρα, αλήθεια. Θα πω για τα χρώματα, ρε φίλε. Όπα. Όχι, θα πω. Αυτό δεν το έχουμε Σκέψου, γράψει. δεν με νοιάζει, ρε φίλε, εγώ θα το πω. Σκέψου να πετάξεις τώρα, ρε φίλε, ένα τέρμα ρεαλιστικό που να έχει σαρδέλες μπροστά, ένα βουνό σαρδέλες, και να πετάξει μια σαρδέλα τώρα, ίδιο μήκος, ίδιο. Θα σε αγνοήσουν παντελώς, ρε φίλε. Είναι τόσα πολλά που οι πιθανότητες είναι ελάχιστες. Δηλαδή, αν πετάξει ένα παρδαλό εκεί, ή κάτι μεγαλύτερο, ή κάτι άλλο. Και το πηγαίνει σε κομμάτια. Και το πετάξει λίγο πιο δίπλα, άμα είναι το ψηλό εδώ, έχει περισσότερες πιθανότητες. Γιατί, ρε φίλε, άμα είναι ίδιο με τα άλλα, σκέψτε πώς θα πέσει. Πολλοί λένε όμως να βάζεις και να πετάς τα ίδια. Ναι, δεν λέω, πέτα τα ίδια, άμα νιώθεις και άνετα. Αλλά κάνε και το άλλο, ρε φίλε. Κάνε και το άλλο. Μην ακούτε κάποιον, ούτε εμάς μην ακούτε. Πάρτε όλες τις πληροφορίες από όλους και πειραματιστείτε, δοκιμάστε τα πάντα, τα πιο ακραία σκηνικά. Ό,τι μπορείτε να βάλετε στο ψάρεμά σας, βάλτε το. Και εσείς θα κρίνετε αν είναι κατάλληλο ή όχι. Απαγοητεύεσαι όταν πας για ψάρεμα και δεν έχει τίποτα. Λάθος. Είναι μια πληροφορία και αυτό. Όταν στοχεύουμε κάποιο είδος, μας παίρνει από εβδομάδες μέχρι και μήνες για να το εντοπίσουμε και να καταφέρουμε να το πιάσουμε. Οπότε δεν μετράμε το ημερήσιο ψάρεμα για να κρίνουμε την επιτυχία. Ένα στόχος θέλει έρευνα, πειράματα, συλλογή πληροφοριών και χρόνο. Πίσω από κάθε ψάρεμα που βλέπετε κρύβονται όλα αυτά. Παιδιά, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Θα σας αφήσω λίγο χρόνο να το εμπεδώσετε. Για να σας δώσω να καταλάβετε, επιτυχία για μένα είναι να ξέρω ότι την ώρα που ψαρεύω θα περάσω στα πελαγικά και ας μην τα πάρω. Ίσως και να περάσουν όταν έκανα διάλειμμα ή ακόμα και όταν καθόμουν στο κινητό μου.
Το είπε στο βίντεο το Βιδάλης και σκέφτηκες τον εαυτό σου. Το έχω κάνει άπειρες φορές, ρε φίλε. Είπε κάτι τρομερό, φίλε, που το σκεφτόμουν και λέω πόσο δίκιο έχει. Και έλεγε ακριβώς τα λόγια που σκεφτόμουν. Παιδιά, μπείτε και δείτε το βίντεο. Σίγουρα θα το έχετε δει όσοι μας βλέπετε. Το βίντεο του Βιδάλη είναι το τελευταίο, κάτι. Δεν θυμάμαι τίτλο. Που λέει για τα μέρη, ότι δεν υπάρχουν παραδεισένια μέρη, ρε παιδί μου. Κάπως έτσι το έθεσε. Γιατί μας ρωτάνε και εμάς πολλοί φίλοι ότι δώσ' μας ένα μέρος να πάμε κι εμείς και αυτά. Παιδιά, όντως δεν υπάρχουν μέρη. Κι αν υπήρχαν τα μέρη, θα πηγαίναμε. Δεν θα στα λέγαμε. Δεν θα στα λέγαμε. Τόσα πράγματα που είπαμε πριν. Διαφορετικές εποχές, διαφορετικές ώρες, διαφορετικές συνθήκες. Είναι τόσα διαφορετικά πράγματα που δεν μπορείς να πεις αυτό το μέρος είναι καλό. Ίσως θα υπάρχουν κάποια δείγματα και για μένα είναι λάθος σαν ερώτηση. Ναι. Καλύτερα να με ρώταγε κάποιος ότι τι να παρατηρήσω σε ένα μέρος για να κρίνω εγώ αν είναι καλό. Θέλει πολύ χρόνο. Επίσης, μην κοιτάτε τα βίντεο μας και βλέπετε ότι βγάζουν ψάρια, πάνε σε μέρη. Για να. Εμείς μπορούμε να πηγαίνουμε 3-4 ψαρέματα τη βδομάδα. Ίδιο μέρος. Στο ίδιο μέρος, για να δούμε πότε περνάνε, τι γίνεται, διαφορετικές εποχές, αυτό που είπα πριν, διαφορετικές ώρες, διαφορετικά τα πάντα, για να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα. Πραγματικά δεν θα μου το συγχωρήσει ποτέ αυτό το πράγμα. Θα στο κάνω κι εγώ αυτό κάποια στιγμή. Μεγάλης λουζεράς είμαι σε αυτό, ρε φίλε. Αλέκο! Έχω πάρει ψάρι, το ξέρεις. Πολύ μεγάλο καρβούνι. Άνοιξε πικάπ. 5. Παραπάνω. Τι κάνω, είμαστε αρχάρι τελείως, εντάξει. Στην αρχή δεν το είχα καταλάβει. Και όταν το είδα κιόλας, λέω δεν είναι πολύ μεγάλο. Μου λέει, τι είπες εκεί, 5-6 κιλά. Ναι, ήτανε. 5-6 κιλά. Και εντάξει, επειδή παίζουμε πολύ σφιχτά φρένα είναι η αλήθεια. Αν στο μπεν πάρει φρένα, είναι μεγάλο το ψάρι. Είναι, από εκεί το καταλαβαίνω. Ειδικά εκεί που τα σφίγγεις εσύ τα φρένα. Ναι. Πας εσύ με 8 κιλά. Είδες πόσο εύκολα βγήκε. Ναι. Όμως, ναι. 8 με 10 κιλά θα είναι καλά. Ίσως πουν πολλά, αλλά ναι, όταν πας για πολύ μεγάλα, Ναι. πρέπει να την ακούσεις από την αρχή. Με το Instagram σου λες, μπείτε στο Instagram. Και μπήκαν όλοι, πώς το είπες να το Θέλει κάνουν. λίγο ένταση. Ρε φίλε, δεν γίνεται να το βλέπουν τόσα άτομα και να μην κάνουν εγγραφή. Έχουν κάτι μαζί σου. Δεν ξέρω. Βάλε λίγο νεύρο. Κάντε εγγραφή στο κανάλι. Ναι.